Πάμε. Λοιπόν, άρα Μαρία μου, αυτό είναι χρόνια. Μια χρόνια βλάβη στον αχίλιο, έτσι. Ναι, okay. Λοιπόν, αυτό το έχεις πάνω από πόσα χρόνια? 2 οπωσδήποτε. Τι δύο, αφού έχεις χειρουργηθεί και όλες και παλιά. Α, καλά, ναι, πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια, ναι. Είναι 2 χρόνια που σε πονάει δηλαδή. Ναι. Ωραία. Πες μου λίγο λοιπόν. Φαντάζομαι ότι πονάει εδώ. Σου πω ότι δεν πονάω, είναι πολύ καλύτερα. Πονάω. Εντάξει. Εδώ πονάει. Άρα πονάει και εδώ πίσω. Εκεί πίσω είναι καλύτερα από τότε που παίρνω εγώ λαγόνα. Αλλά πονάει. Ωραία. Αν πιέσω εδώ πονάει. Όχι, εντάξει. Άρα πιέζοντας το ένα με το άλλο υπάρχει διαφορά. Ναι. Δηλαδή εδώ δεν πονάει, εκεί πονάει. Ναι. Εδώ δεν πονάει όσο και αν το πιέσω. Πονάει επειδή μου το πιέζεις. Εδώ πονάει αντανακλώντας εδώ. Και εδώ πονάει εδώ πέρα. Αυτό το dorsiflexion, την κάμψη, λοιπόν εδώ που είναι, φτάνει μέχρι εδώ πέρα, σε αυτό το πόδι, δηλαδή από 0 έχει γύρω στις 10 μοίρες, ενώ το άλλο έχει περισσότερο, βλέπουμε πως κινείται, αυτό έχει και θέλουμε να δούμε αν θα πάρει μετά. Τέλεια. Άρα τώρα λοιπόν είναι 2 μήνες μετά το χειρουργείο. Ναι. Σωστά. Ωραία. Πάμε να δούμε το εύρος κίνησης της άρθρωσης. Δηλαδή πάμε ψηλά, μπράβο, άρα είμαστε πλήρη. Πάμε ραχαία κάμψη, πνευματία κάμψη, συγγνώμη, μπράβο. Και πάμε και στη στροφή. Μπράβο. Πάμε και. Ωραία. Πάμε να σηκώσουμε το ποδαράκι σου ψηλά, κάτω το εκεί. Άρα έχει φύγει αυτή η δυσμορφία που υπήρχε εδώ. Θυμάσαι ένα καρομπόλο που υπήρχε. Εδώ δεν υπάρχει. Τέλεια. Θετικά. Ένα σκοτεινό τώρα. Λοιπόν, θα κατέβει κάτω να σε ξυπόλοιπη δυστυχώς θα αφήσουμε. Ωραία. Θα περπατήσει πάνω το κανονικά και πήγαινε προς το. Έκανες έξω. Ναι. Ναι. Ωραία. Θα πάρει λοιπόν μέχρι την πόρτα και να μας έρθεις. Είναι η πρώτη φορά που το έχω δώσει. Πρώτη φορά το κάνω. Ωραία. Προχώρα. Βάλει λίγο δύναμη κανονικά. Νιώθω λίγο βάρος. Ωραία. Σήκωνε εδώ το έδαφος. Μπράβο. Ακριβώς αυτό που κάνεις. Ωραία. Και έλα προς εμάς. Πώς το νιώθεις? Εντάξει, καλά. Νιώθω λίγο βαρύ ακόμα, αλλά είναι μυϊκά. Δεν σε έχουμε φτέρνα? Όχι, δεν έχω φτέρνα. Ένας χρόνος εδώ, παρά 10 μέρες από το χειρουργείο. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι σε καλύτερα από το χειρουργείο, από πριν από το χειρουργείο, σωστά. Αν πονάγεις πριν το χειρουργείο 10, τώρα πόσο πονάει? Τίποτα, ωραία, τέλεια. Και εσύ κάνεις και τη δουλειά τη χορευτική. Πάμε λοιπόν, πάμε να σηκώσουμε ψηλά, μπράβο, πλήρη έκταση. Πάμε κάμψη, πλήρη κάμψη. Πάμε σε στροφή, τέλεια, πάμε σε στροφή. Και το μόνο που θέλω είναι να σηκώσουμε λίγο το ποδαράκι εδώ, να δούμε ότι δεν υπάρχει πια δυσμορφία, ότι έχει πλήρη έκταση και κάμψη. Τέλειο, δεν έχει όχι, είναι τέλειο.